Γεια σε όλους, τι κάνετε, πώς είστε? Εμένα με λένε Σπύρο και σήμερα θα είναι το πρώτο βίντεο του καναλιού μου εδώ. Σήμερα θα παίξω Dead by Daylight με ένα φίλο μου τον Χρήστο εδώ πέρα. Πες μια γεια. Γεια σας. Θα βάλω collaboration να δείτε και το κανάλι. Για να μην τα πολυλογώ, πάμε στο βίντεο. Τώρα ξεκινάει το match. Ωραία, τύχαμε το... Δεν ξέρω το ακριβώς πώς λέγεται αυτό το map. Ούτε εγώ. Ωραία. Πάμε να το κάνουμε Heaven νομίζω. Νομίζω το Heaven. Νομίζω. Okay, με βλέπεις. Τι και κάτι τσάκι είναι, το καταλαβαίνω από τη μουσική λίγο. Όχι, είναι από πάνω. Όλα μπροστά μου. Νομίζω έχουν φύγει. Πιστεύω. Όχι, την έχει πάρει. Την έχει πάρει τέτοιο κέλο. Σκάνε το τζάνακο. Κάνε. Πώς μπόρεσα. Μην τον φέρεις Σακ. Σακ κάνω εγώ τζεν με τον άλλον. Πάμε σώσαμε. Πάμε τον τσώσω. Μπορείς. Ναι, πάμε να τον τσώσω. Πήγαινε. Εμένα πήρε την άλλη να τσίσει. Μεν! Κάνει τάνο. Κάνω μία μεν. Έτοιμη. Έκανε το πρώτο τζεν ο Χριστός. Και ένας άλλος την Ο έκανε. Dust είναι εδώ πέρα στην οθόνη. Ο Χριστός, άμα θέλετε να ξέρετε. Ναι. Τι είναι αυτό που έχω πάνω στη φωτογραφία μου. Στο προφίλ μου. Ποιο? Δεν ξέρω. Νομίζω να Κάνεις. Κάνε, πρέπει να πάω να σώσω τον άλλον. Τώρα το βάζω και έχω πάει. Τα λέμε. Α, τον δίχλος. Ωραία, έλα την έσωσε. Ρε, κάνει και tunnel αυτός. Ωραία, έχω φακό για να τον κάνω blind. Α, μπράβο που έβαλες. Ναι, εδώ τρώει χιτάκι. Υπάρχουν 4 survivors και ένα killer που κάνουν gen για να αποδράσουν. Την έκανα stun και δεν την έκανα blind όμως. Κάντε gen εσείς τους εγώ την καθυστερώ. Γιατί μου έρχεται. Κάνει και... κάνει άλλο. Ωραία. Καλά το μέτρησε. Θέλεις να πάρω εγώ το chase? Όχι, εντάξει είμαι. Μήπως θες να τον τυφλώσω? Όχι, εντάξει είμαι λέμε. Τον έχω κατουρίσει λίγο. Κάνω άλλο gen τώρα. Αυτό το έχεις κάνει σε αυτό. Στο σακ. Τότε. Πάει ο φακός μου, τελείωσε. Ναι, ακόμα. Όχι. Έκανα great skill check. Πρέπει να τα πετύχω αυτά στη σωστή στιγμή. Ρε, γιατί δεν το έκανε γρήγορο. Αν έκανε fast forward στο πάλι τώρα θα το είχα. Σε πήρε κέρι. Ναι, εντάξει, την καθυστέρησε υπερβολικά όμως. Οπότε δεν είναι καλό. Άνετα περίπου 7 λεπτά chase την έκανα. Κάτσε μια ανακριτικό θα έρθει σε εμάς. Όσο την καθυστερούσα εγώ κάνατε δύο γεννήτρες, εντάξει.
Πιστεύω αν δεν είχα και την αιμορραγιά θα μπορούσα να την κάνω. Καρδιά, wait. Και εγώ έχω, δεν είναι εδώ, έλα. Οι άλλοι που μέσα όμως είναι... Είναι injured. Και είναι και 2 hooks. Λάγκρα μία. Sorry. Α, να σε. Έλα. Α, ναι, χείλαρε μου. Πιστεύω μπορώ να την κάνω πολύ ωραία. Πάρε τον δικό μου που είναι 0. Εμένα θα πάρει πάλι chase. Εντάξει, δεν ξέρω τι κάνει, εγώ χιλάρω τη μία. Κάτσε εκείνη. Πάλι σε μας έρχεται. Ποιον θα κυνηγήσει Α, είναι εμένα? άχρηστη. Οκ. Κατάλαβα. Δεν ξέρω καν ποιον... εμένα θα πάρει. Ποιον θα πάρεις ρε? Εμένα παίρνει. Α, ουσ. Θα σου έρθει, Κάνε αυτό. Ένα πάλετ. Δεν σε κυνηγάει καν. Α, γιατί είχα καρδιά. Πιάσει μωρέ, δεν θα κάνω πολλά. Α, δεν πρόλαβα να την κάνω τέτοιο, sorry. Έτοιμη. Δώσε πρώτα εμένα και μετά θα πιστεύω. Εντάξει. Έχει κάτσε... Όπα, περίμενε, θα με βρει. Αν με δει αυτό ήταν, περίμενε. Με σώζει όλος, άστα. Πέθανα. Ενώ με έριξε. Γεια. Καθίστε κάποιος πιο αφήστε. Περίμενε. Έχει δει, φύγε. Ρε. Ωραία, κάτσε, θα έρθουν οι άλλοι. Αν δεν φύγουν. Μην είναι ποτάκια. Όχι. Για αρχή ρε φίλε πρέπει να ανοίξουν αυτό εδώ το 6. Ρε φίλε τι είναι αυτό που θα μην ανοίγει πάρα, αφού είναι δίπλα μας. Πίσω μου είναι το έτσι. Ναι, εμένα δεν μου μεγαλώνει πάρα. Παρόλο που είναι δίπλα. Επειδή έχει ανοίξει το έξι. Κάνατε ένα λάθος. Μπράβο. Περίμενε λίγο. Θα σε δει. Και τώρα κάποιος πρέπει να έρθει να σώσει εμένα γιατί δεν εγώ. Ένα λάθος να κάνω πέθανα. Έλα, έφυγα. Εγώ έφυγα. Πάω στο 6 εγώ, όχι, ανοίγω το αλλά... gate, εγώ ανοίγω gate. Ναι, δεν θα προλάβεις. Εγώ πάω στο άλλο gate. Είναι ανοιχτό, αλλά δεν ξέρω αν προλαβαίνω, είναι πίσω μου. Εγώ ανοίγω το άλλο και θα φύγω. Πέθανα. Όχι, δεν πέθανα, έφυγα. Και εγώ έφυγα. Δεν ξέρω γιατί δεν με σκότωσε εκεί. Ωραία, νικήσαμε. Πάμε κι άλλο μάτς. Πάμε. Το όνομά της γιατί είναι απλά πολλά ερωτηματικά. Ξέρω. Ωραία. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το πρώτο μου βίντεο για σήμερα. Πατήστε ένα like, και ένα subscribe και θα σας δω την επόμενη φορά.